Γράφεις. Ναι. Εσένα. Θες να τη στείλω γάμο. Είναι ερθισμένη. Περνάμε τέλεια! Στην κάμερα η Φανή. Θα το στείλω αυτό κάπου. Κάνε τέτοια εσύ μαλάκα μου και άμα δεν μας βρίζουν στο κυνηγή. Παιδί. Άκου το τάξη και ηθική. Από εδώ είναι. Παιδιά καμία σχέση αλλά... Αυτή εδώ δεν έχει αφήσει στριπτιτζάδικο για στριπτιτζάδικο. Ταβέρνες. Μύκονος! Εσένα. Ταβέρνες μπορεί στριπτιτζάδικο. Γιατί να μην πάμε στριπτιτζάδικο όλη παρέα μια μέρα. Μύκονος! Αγοράκια με Εγώ έχω πάει 2 φορές. Με τι ασχολείται, θα μου πεις, με τι ασχολείται. Με τι ασχολείται. Το μάστορα του Φυσέ. Με τι ασχολείται. Λουκά θα μου πεις με τι ασχολείται. Εντάξει. Κούκκινε, με τι ασχολείσαι. Είσαι μαλάκας. Γιατί τότε του δεν δυσκολάρω, δεν κάνει... Ζιβάνκο. Ο κύριε Ντεμπέλ, ο κύριε Βαγγέλης. Ζιβάνκο. Τι κάνεις τραβάς τώρα εσύ. Μπράβο, θα ρίξουμε και παραλικό μετά. Backstage. Bloopers. Λοιπόν, άμα τον δείτε Το ζευγάρι της Αγίας Παρασκευής. Η κυρία ξεχνά τα λόγια μου. Δεν από για μένα. ξέχασες τα λόγια σου. Ναι, και εσύ δεν τα έχεις άλλο. Θα φορέσω και γυαλί. Ναι, Ναι, για το δεν πετάς. πνίγεσαι. Τι γυαλί μωρέ, πάτε καλά. Ναι, και να κάνω τέτοιο. Χαστούκια φάω, όχι γυαλί στη μάπα. Έλα, δεν πειράζει, μια χαρά είναι. Λες και είστε τυρόπιτα, σας έχουν τυλίξει. Αυτό μου αρέσει μπροστά που έχω κάνει όμως. Λοιπόν, πάμε, τι θέλω, τι κάνω εγώ. Θα βάλεις και Χαστούκια. Τι είναι γυαλί, οποία. Το πάμε πακέτο. Άντε ρε Γιάννη, δεν έχει το αργός εδώ. Με κάνεις ψωνάρα. Το κάνεις ξεφύγει. Η Χριστίνα είπε το Λουκά ψωνάρα που της είπα να ντυθεί αρχαιοελληνίδα και κοιτάξτε ντύσιμο. Μια χαρά είναι. Λοιπόν, λέγεται. Τι κάνουμε τώρα. Με κέντζες. Από το Matrix είστε. Ωραία χαρά που θα πω. Κύριο Οδυσσέα! Κύριο Οδυσσέα! Καλησπέρα. Είστε ο πολύ μας... Ο μήχανης Οδυσσέας. Τόσες μάχες. Πήγαινα σκότωνα, έκοβα κεφάλια με τις μαθή. Χρουπ, κόβα πόδια. Εγώ είμαι. Ωραία. Έχουμε ένα πακέτο για εσάς. Με πιέστα. Θα κάνουμε πρόβα πρώτα. Κάνε πρόβα χωρίς αυτό. Κάνε πρόβα χωρίς αυτό. Μύκονος. Γάμο, δεν έχουμε καλό φως. Ο κόλλος σου πήγε στο backstage. Πόση ώρα να γράψουμε αυτό το βιντεάκι. Όσο γουστάρει ο σκηνοθέτης ρε μπασταρδέ. Μέχρι να φανεί πορνό στα μάτια μου. Ναι, θα κάνουμε κάτι. Όπο, έλα εδώ. GG, λαμπάκι.